την επιβεβαίωση πως θα διεκδικήσει την επανεκλογή του για πέμπτη φορά μετά από την προηγούμενη νίκη της παράταξής του τον Ιούνιο του 2019, έδωσε μέσα από την εκπομπή Ελεύθερο Σημείο της Κρήτη TV ο Γιώργος Μαρινάκης. Είμαι και θα είμαι παρόν. Θα είστε υποψήφιος δήμαρχος Ρεθύμνου ξανά? Ναι, θα είμαι. Εγώ νιώθω υποψήφιος από την επόμενη μέρα των κάθε εκλογών. Mm-hmm. Αυτή τη φορά ενεργοποιήθηκα ως υποψήφιος μετά το Μάιο που πέρασε. Είδα κάποια πράγματα, θεωρώ ότι πρέπει να είμαι παρόν, είναι η αντίληψη. Τελικά ούτε κουράστηκε, ούτε νομίζω ότι κουράσει το Ρέθυμνο. Έχει να προσφέρει πολλά. Δεν περνάμε εύκολες περιόδους. Mm-hmm. Δεν είναι πολύ εύκολη αυτή η μεταβατικότητα που κάποιοι επιδιώκουν. Θέλει και γνώση και εμπειρία και κυρίως θέλει συνεργάτες. Αναφορικά με τις επικείμενες αυτοδιοικητικές εκλογές και απαντώντας σε ερώτηση για ψηφοδέλτιο μεγάλης συνεργασίας, ο κύριος Μαρινάκης ξεκαθάρισε πως δεν αποκλείει τίποτα, δεδομένου ότι όλα τα ονόματα είναι στο τραπέζι. Μόνο ότι το κλίμα είναι πολύ πολιτισμένο. Τι θα γίνει στη συνέχεια, εγώ δεν αποκλείω τίποτα. Νομίζω ότι όσοι αγαπάνε το Ρέθυμνο πρέπει να ενώσουν δυνάμεις. Εάν φυσικά τους εμπνέει ο ηγέτης. Και αν τους εμπνέουν και οι υπόλοιποι συνεργάτες. Mm-hmm. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει χημεία μεταξύ όλων των μελών μιας ομάδας και φυσικά μια αποδοχή του επικεφαλής. Ο Δήμαρχος Ρεθύμνου αποκάλυψε ότι είχε δεχθεί πρόταση από το ΠΑΣΟΚ να κατέβει στις εθνικές εκλογές, διεκδικώντας μια έδρα στο Κοινοβούλιο. Πρόταση την οποία απέρριψε, επικαλούμενος ασυμβίβαστο. Ευτυχώς για τους δημάρχους υπάρχει το ασυμβίβαστο και έτσι εγώ. Γρήγορα ξεκαθάρισα ότι... Α, σας είχε γίνει κρούση και σε εσάς προσωπικά. Νομίζω ότι πάντα γίνεται μια κρούση, αλλά είναι πολύ σύντομος ο διάλογος. Να τολμήσω να ρωτήσω από ποιο κόμμα έγινε η κρούση. Από το ΠΑΣΟΚ. Ναι. Διότι ξέρω ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ σας βλέπει με καλό μάτι. Και νομίζω υπάρχει και μια καλή συνεργασία, ή κάνω λάθος. Εγώ θα σας πω το εξής. Θεσμικά αντιμετωπίζω όλους τους εκλεγμένους με απόλυτη θεσμικότητα. Γιατί δεν είναι εμένα η δουλειά μου να κρίνω την επιλογή των συμπολιτών. Όταν η αυτοδιοίκηση απαιτεί ευρύτερες συνενέσεις και πολύ μεγάλες πλειοψηφίες, μέχρι πριν να πρότεινε ήταν 50-1, τώρα πήγαμε στο 43-1, αλλά και αυτή είναι μεγάλη πλειοψηφία. Άμα δείτε ότι κανένα κοινοβουλευτικό κόμμα αυτή τη στιγμή δεν έχει τέτοια, σωστά. Τι λέει λοιπόν αυτό? Δεν λέω ότι εμείς πρέπει να είμαστε πάνω από όλα αυτά.